Θέλω να μου πεις τι τύπος BU είσαι. Λοιπόν, είμαι romantic. Τι σημαίνει αυτό? Είμαι rock και είμαι και romantic. Οπότε Μαζί είναι και τα δύο. συνδυασμός. Δεν το αποχωρίζομαι. Είναι το αγαπημένο μου. Υπάρχουν κάποιες εκφράσεις, BU εκφράσεις, Ναι. και θέλω να μου πεις ποια σου ταιριάζει καλύτερα. Το be yourself ή το love, happiness, freedom? Νομίζω θα έλεγα be yourself, γιατί το πιο σημαντικό πράγμα είναι να είσαι ο εαυτός σου και να μην προσποιείς, να μην κάνεις τίποτα. Να είσαι ο εαυτός σου και έτσι είσαι και πιο όμορφη και πιο λαμπερή και οτιδήποτε άλλο. Και έτσι θα σε αγαπήσουν και οι υπόλοιποι στο τέλος της ημέρας. Ακριβώς. Αυτό. Θέλω να μας δώσεις, τελευταία ερώτηση, μερικές συμβουλές για όλα τα BU κορίτσια που μας παρακολουθούν τώρα. Νομίζω τα κορίτσια το πρώτο πράγμα πριν φύγουν από το σπίτι είναι να βάλουν ένα BU άρωμα και το Dio. Αυτό. Και ένα lip gloss. Αυτά. Όλα τα άλλα είναι καλυμμένα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να χορέψουμε, να τραγουδήσουμε. Σε περιμένουμε πώς και πώς για να ανεβούμε. Φιλάκια, καλό καλοκαίρι.